Καπέρης Productions. Και επειδή ο Βόλος είναι μικρός, κατέβαινα Δευτέρας Νοεμβρίου και άκουγα σακί Αρσενίου. Μα πίστευα ήταν μέρα ησυχίας, οι άσονος με πιάνουνε ιδίας. Σκεφτόμουν τι άλλο θα περάσω, στην Κουμουνδούρου βγήκα να ξεχάσω. Και ακριβώς μισή ώρα αργότερα, ποιος ήξερε πως θα έρθουν τα χειρότερα. Αχσίδα μαλώνουν αγκαλιά, να του δίνεις δυο φιλιά και κραγιόν φορούσες σοκούρο κι ήσαστανε στο αζούρο. Και εκεί τα είδα όλα, μ' αυτόν μωρή καριόλα. Αυτός δεν ξέρει τι σημαίνει χτένα, αυτός είναι πιο γύφτος κι από μένα. Σίδα μαλώνουν αγκαλιά, να του δίνεις δυο φιλιά και κραγιόν φόρουσες σοκούρο κι ήσασταν μες στο αζούρο. Σκεφτόμουν τι άλλο θα περάσω, στην Κουμουνδούρου βγήκα να ξεχάσω. Και ακριβώς μισή ώρα αργότερα, ποιος ήξερε πως θα έρθουν τα χειρότερα. Αχσίδα μαλώνουν αγκαλιά, να του δίνεις δυο φιλιά και κραγιόν φορούσες σοκούρο κι ήσασταν μες στο αζούρο. Και εκεί τα είδα όλα, μ' αυτόν μωρή καριόλα. Αυτός δεν ξέρει τι σημαίνει χτένα, αυτός είναι πιο γύφτος κι από μένα. Σίδα μαλώνουν αγκαλιά, να του δίνεις δυο φιλιά και κραγιόν φόρουσες σοκούρο κι ήσασταν μες στο αζούρο.